Γεια σας παιδιά, Angel Pro εδώ πέρα και σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνίδι που θα το μαντέψετε εσείς με το φίλο μου τον Γιάννη. Ναι, γεια σας παιδιά, Zoom Games εδώ και σήμερα ένα καινούριο βίντεο, το ξέρω να το παραδεχτώ, έχω full καιρό να κάνω βίντεο. Ναι. Αλλά πάμε να ξεκινήσουμε. Ο δολοφόνος ποιος είναι? Δεν ξέρουμε ακόμα, τώρα αρχίζει το παιχνίδι. Εγώ παιδιά θα είμαι ο αγαπημένος μου. Ο Cool Kid. Άμα γίνω εγώ θα είμαι ο Cool Kid. Λοιπόν. Παιδιά, ήρθε και ένας φίλος μου, ο Angel Pro 1322. I am Cool Kid fan. Λέει I am Cool Kid fan. Τι έγινε? Παιδιά, τι έγινε? Παιδιά, λάθος. Δεν είμαι εγώ. Εγώ είμαι, όχι δεν είμαι εγώ. Είναι και ένας φίλος μας που είναι μέσα στο παιχνίδι. Αλλά δεν είναι εδώ κοντά μας. Είναι ένας φίλος μας που είναι μέσα στο παιχνίδι, αλλά δεν είναι εδώ κοντά μας. You're no fun, λέει. Όχι, εγώ είμαι αστείος, άσε με. Είμαι αστείος, άσε με. Είμαι και φαν σου. Sometimes. Είναι εδώ, είναι εδώ. Είναι εκεί. Είναι εκεί. Είναι εκεί. Είναι εκεί. Έφανες, κάτω στη φίλε. Ας δούμε λίγο το Γιάννη. Ας δούμε λίγο το Γιάννη. Είσαι εκεί, είμαι εκεί. Το κάνουμε όλοι παιδιά. Γεια σε. Να κρυφτώ ή όχι? Δεν είναι εδώ κοντά σου. Κάτσε να δω το δολοφόνο να έρχεται. Δεν είναι κοντά σου. Ωραία. Παιδιά, κοιτάξτε με τη φάτσα του Γιάννη. Μην δείχνεις τη φάτσα μου. Η φάτσα μου είναι τέλεια, καλύτερη από σένα. Κατάλαβες. Τι επιστρεφολά. Παιδιά, γίνεται λίγο φασαρία μας σε ένα μαγαζί. Όντως είμαστε σε μαγαζί. Είμαστε σε μαγαζί. Παιδιά, είναι κοντά μου. Για να δω. Ακούτε μισή. Ναι, είναι δίπλα σου, Γιάννη, είναι δίπλα σου. No. Κάτσε να κάνω zoom out. Γιάννη είναι μπροστά εδώ. Θα το κάνω έτσι. Πώς λέγονταν, δεν θυμάμαι. First person. First person. First Εγώ πηγαίνω από first strike. First strike. Ο Cool Kid για μένα είναι ο αγαπημένος μου. Εσείς παιδιά ποιον... Ο Cool Kid. Παιδιά, εσείς ποιος είναι ο αγαπημένος χαρακτήρας? Όντως. Άμα τους ξέρετε, γράψτε στα σχόλια ένα γεια. Και no hate. Μην ξαναπείς το hate. Εντάξει, haters είναι κουραδίλε. Παιδιά, έχω όλους τους δολοφόνους από ό,τι βλέπετε. Θα πατήσω λίγο pause να σας περάσω το βαρετό σημείο. Παιδιά! Παιδιά, με κυνηγάει! Το σκότωσε. Εγώ βλέπω το Cool Kid τώρα. Πέθανε. Εγώ... Να πεις ο Cool Kid, μπρο. Που τον έχω. Ωραία παιδιά, μέχρι να τελειώσει ο γύρος θα πατήσουμε pause. Όντως. Ναι, για σας θα είναι ένα δευτερόλεπτο. Πατάω pause. Πάτα pause. Πάτησε Αυτό το λένε I am Bob. Και κοιτάξτε μία τη φάτσα του Γιάννη. Έλα εδώ ρε να δουν τη φάτσα σου πόσο ωραία είναι. Παιδιά. Και τη δικιά σου. Εγώ δεν έχω φάτσα. Για hi Bob. Έξι, 5, Οπότε μπρο, αυτός κάθεται εδώ. 3, 2, 1, 0, πάμε. Πήρα. Νικήσαμε. Εγώ. Νικήσαμε. Ο μπρο έζησε.
Ωραία, παιδιά, μόλις θα αρχίσει ο γύρος, πατάμε ξεπόζ. Πάμε, ποιος είναι ο δολοφόνος? Για σας ήταν κάπου στα 2. Είσαι! Είμαι ο δολοφόνος! Κολικίδη. Τώρα θα δείτε. Όχι, Άφησε με. Βασικά όχι. Θα το παίξουμε κανονικά. Όχι, δεν να πάρεις και εσύ τίποτα. Θα κερδίσω όμως. Παιδιά, αυτή εδώ είναι, αυτός εδώ είναι ο ήχος του κινητού μου. Όντως. Γιάννη, εδώ με βλέπεις? Έλα εδώ. Μην το γίνει. Όχι, γιατί μου το έκανες αυτό? Ποιος το έκανε? Είναι κάποια... Παιδιά, θα τα καταφέρω, τι πιστεύετε? Ελλάδα. Όχι, δεν το πέτυχα. Φάρτο! Τι είναι αυτός? Γιάννη, είναι αυτός! Τι είναι αυτός? Γιάννη, κοίτα μία. Τον είδα που είχε κρατούσε κάτι πολλά. Τι είναι αυτός? Κλακαράγα μου! Έλα ρε φίλε. Λίγο ησυχία. Λίγο ησυχία κάντε σας παρακαλώ μου. Παίζουμε, κάνουμε βίντεο. Είναι κάποια παιδιά δίπλα, sorry παιδιά άμα ακούγεται. Γιάννη, δεν μπορώ να στρίψω την εικόνα, κάνει zoom άμα. Εγώ έχω βρει το medkit, δεν σου λέω που είναι. Γιατί? Άντε να σου πω κάτι. Εγώ σκοτώσα κάποιον. Πολύ όμορφα. Γιάννη, με δίπλα σου, μην με σκοτώσεις. Αυτός είσαι εδώ. Παιδιά, κάτι παιδιά είναι εδώ δίπλα, κάνουν ιστορίες όλοι αν ακούγεται. Ναι! Άστε με. Εσύ είσαι αυτός. Όντως, δεν είσαι αυτός. Αυτός σήμερα που κάνει το generator. Νόμο, αυτός είσαι. Αυτός δεν είσαι. Αυτός είναι αυτός με το burger που έχει στο κεφάλι. Α. Παιδιά, έχω κολλήσει, δεν ξέρω το generator πώς θα τον κάνω. Έβαλα κλόνους, να ξέρεις. Μπρο μου, έρχεται μια μίγα πάνω μου και δεν μπορώ να συγκεντρωθώ. Έλα από μπέργκερ. Τους 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, πυροβολάω. Κλείσατε. Δεν πειράζει. Πήρα λεφτά. Σκότωσα 2 άτομα. Μπράβο. 52 ευρώ έχω. Παιδιά, μέχρι να αρχίσει ο γύρος πατάμε pause πάλι. Όντως. Για να δούμε ποιος είναι ο δολοφόνος. Για να δούμε ποιος είναι ο δολοφόνος. Εγώ να είμαι. Δεν είμαι εγώ. Ο Τζον Μπάου. Όχι, 1x1x1x1. Δεν είναι ο Τζον. Τι είναι αυτός εδώ μεταξύ που έχει 500 τέτοιους. Τι είναι αυτός. Πας καλά. Νάτος. Δίπλα σε αυτόν βγήκα. Κι εγώ. Ήδη κάποιον σκότωσα. Ρε, έχει μια μύγα εδώ. Είναι καλοκαίρι, παιδιά, τι να κάνουμε. Όντως, είμαστε σε ένα μαγαζί. Με πολλούς πελάτες. Όντως, πολύ. Πολυτελές μαγαζί. Πολυτελές. Όντως είναι πολυτελές. Ρε παλάκαρα. Πάλι ράγκα. Γιάννη, κοίτα τι γίνεται. Όταν πάω να στρίψω την εικόνα κάνει αυτό. Το παθαίνω. Το Grow Garden το πάθαινα εγώ. Στο Grow Garden το πάθαινα. Ρε τι κα... Δεν έχει λαγκιά. Δολοφόνος. Με χάκαρε. Παιδιά, είναι πολύ σπαστικό αυτό το πράγμα. Κάνω respawn τώρα. Βασικός, θα χάσω τα λεφτά. Σε μένα το λες αυτό που πεθαίνω. Πέθανα. Πού
Ούτε ένα λεπτό δεν έζησα. Respawn τώρα, reset. Γιατί δεν μπαίνω εδώ μέσα. Δεν με αφήνει για λίγο, δεν με αφήνει να μπω εδώ μέσα. Τι είναι αυτό? Παιδιά, μπαίνω, βγαίνω και ξαναμπαίνω. Εδώ τι είναι. Μπορείτε μπες εδώ, πώς εδώ. Εδώ δεν θα με βρει λογικά, παιδιά. Παιδιά, ξαναμπήκα. Επιτέλους ξελάγκαρα. Ωραία. Για να δω που είναι ο δολοφόνος. Δεν είναι κοντά σου πάντως. Να πεις δίπλα σου. Τι είναι κοντά μου. Πάει, πέθανε, πέθανε. Έστω πήρες 10 ευρώ. Μα αυτός με τα πολλά. Αυτός με τα πολλά. Εγώ πατάω πάους. Παιδιά, δολοφόνος νίκησε. Ο Γιάννης πήγε λίγο κάπου. Sorry άμα ακούσει και κάποιος. Ήρθε η παραγγελία μας. Σε ολόκληρο μαγαζί μας θα φάμε κάτι. Περιμένουμε λίγο το Γιάννη. Για να δούμε ποιος θα είναι. Και δεν είμαι εγώ. Πάλι cool kid είναι. Είναι πάλι cool kid. Πάλι cool kid. Εσύ είσαι αυτός. Αυτός. Μου έκανε το generator, όχι δεν είσαι εσύ. Ο cool kid. Έλα ρε φίλε. Τι έγινε. Βγήκα εκεί που είναι. Κι εγώ. Να το. Αλλά έφυγα. Τον ακούω Γιάννη. Έχει βγάλει και κλόνο ο κολάρας. Είναι κορίτσι. Δεν μπορώ να πυροβολήσω κορίτσι. Όχι, δεν χτυπάμε κορίτσι. Όχι, δεν πυροβολάμε. Πού είναι? Πού είσαι? Εγώ θα το πάρω. Έλα. Τον πήρα. Πόσο ζωή έχεις? 74. Εγώ 75. Βρήκα τον cool kid. Πεθαίνω. Παιδιά, πεθαίνω. Έλα. Το medkit πώς το χρησιμοποιώ. Το πατάς ξανά, σου δίνει 100 ζωή. Μην το χρησιμοποιείς ακόμα. Παιδιά, λάγκαρα. Πέθανα. Παιδιά, με βγάλει το παιχνίδι. Με έκανε kick. Και εμένα. Παιδιά, περιμένετε. Ξαναπώ. Εγώ πέθανα από μόνος μου. Παιδιά, μπήκα. Τώρα περιμένουμε να τελειώσει ο γύρος. Παιδιά, ο δολοφόνος νίκησε. Πατάμε πάω να τελειώσει. Για να δούμε ποιος θα είναι ο δολοφόνος. Μακάρι να είμαι εγώ. Παιδιά, όντως πάμε να δούμε ποιος είναι ο δολοφόνος. Τι, λάγκαρε. Και σε μένα έχει λαγκάρει. Όλοι τους βλέπω ακούνε τους. Ωραία, με έβαλε. Και ποιος είναι, δεν είμαι εγώ. Όχι, ο Τζέισον. Ωραία, Άγγελε. Τώρα θα προσπαθήσουμε να πάρουμε την νίκη. Γιατί μπορεί να είναι και το τελευταίο μάτσο, εντάξει. Ναι. Έχω ένα πτώχυρο, όχι τι είναι αυτό, στο χέρι, ναι. Έχω κάτι στο χέρι και τρώω. Και είναι πιο δύσκολο τώρα. Όντως, τι είναι αυτό που τρώω. Εγώ λέω να κάνουμε στο PC τα άλλα βίντεο. Πήρα medkit. Όχι ρε φίλε Γιάννη, πάλι. Τι. Πάλι. Πήρες medkit. Ναι, αλλά κοίτα. Τα medkit είναι χτυπαρισμένα. Εξορκίσου το κακό από το σπίτι. Πάλι κόλλησε η εικόνα. Ωραία. Ψυχαλίζει. Ψυχαλίζει όντως. Όχι στο παιχνίδι, στην πραγματική ζωή. Ναι. Ωραία. Ωραία. Τέλεια. Τι έγινε, σε βρήκε.
Είναι το Τζάσον. Ο Μάικλ Τζάκσον. Jason. Έπαθε ηλεκτροσόκ. Έφαγα χασίσο. Όχι, δεν μ' άφησε να το ολοκληρώσω οι κουράδες. Παιδιά, ευτυχώς κομμάτι. Παιδιά, πέθανα. Σε σκότωσε. Εν τω μεταξύ εγώ κάνω ένα τέτοιο και δεν με έχει πειράξει κανένας. Ρε. Είναι στα σκαλοπάτια. Να κρυφτώ. Όχι. 1 λεπτό έμεινε ρε φίλε. Τελευταίο μάτς. Έστω να το νικήσω. Έχω και 2 kitchen. Εννοείς μετά κλείνουμε το βίντεο. Ναι. Παιδιά, Λογικά. εγώ Συμφωνείς εσύ ή θες. θέλω να φάω λίγο. Θα δω κανένα βίντεο. Ή όχι, θες. Θες να το κλείσουμε ή να παίξουμε άλλο ένα ματσάκι. Να το κλείσουμε λίγο. Γιατί αρχίζει να λαγκάρει και το κινητό μου. Όντως και αρχίζει και να βρέχει. Στα αληθινή ζωή, όχι εκεί. Ναι. Καλό θα βγει το βίντεο. 16 λεπτά. Σε μένα 16 και 22. Παιδιά, αν θυμάστε το βίντεο Stable Guys. Ουί! Θα πάω λίγο pause. Παιδιά, ας δούμε λίγο το Γιάννη. Ο Angel Pro πέθανε. Όχι εγώ, και ο φίλος μας. Ο φίλος μας είναι ένας μικρός Angel Pro. Είναι ο Mini Angel Pro. Πάει ο φαν μου. Παιδιά, πάω να πάρω λίγο νερό, πνίγηκα. Ναι παιδιά, τώρα περιμένουμε απλά και λογικά θα νικήσουμε. Άμα νικήσω την αφιερώνω σε εσένα την νίκη. Ωραία. Παιδιά, επειδή βρέχει και εδώ πέρα παίζουμε και προσπαθούμε να κλείσουμε, να ανοίξουμε το βίντεο, πατήστε ένα like και μια κρεφούλα για εμάς μόνο. Όντως. Αυτό είναι μια αληθής αλήθεια. Άρα, και από εδώ και πέρα σε αυτό το κανάλι θα κάνουμε και gaming βίντεο στο δικό μου. Όντως. Καταλάβατε. Ο Jason είναι εδώ. Τον είδα, κυνηγάει έναν κολάρα. 5, 4, 3, 2, 1. Wow! Νίκησα έστω. Νίκησα, Μάγγελε. Ναι και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν θέλετε να δείτε και άλλα τέλεια βίντεο, πατήστε ένα like, κάντε μια εγγραφή. Και γεια! Και αν θέλετε και άλλα Forsaken. Και γεια! Όχι Forsaken, πώς λέγεται. Να μαντέψετε εσείς.